χωροθεάτρου, του κουτρούλι ο γάμος, αλλά παραδοσιακά. Προσπαθούμε λοιπόν να παντρέψουμε το κουτρούλι και μέσα από αυτό το γεγονός που διαδραματίζεται σε ένα χωριό, μας δίνει η ευκαιρία να παρουσιαστούν τα χορευτικά, τα οποία γιορτάζουν και το γάμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους χοροδιδασκάλους μας, οι οποίοι ετοίμασαν τα χορευτικά τους, την Μερόπη Λεπτουργού που ετοίμασε η θεατρική ομάδα, τον Κούλη που είναι εδώ πάντα μαζί μας, τον Δήμαρχο, το Δημοτικό Συμβούλιο που μας παραγορεί πάντα την αίθουσα για να κάνουμε τα δρόμενά μας, και ευχαριστούμε φυσικά τον Δήμαρχο που είναι απόψε μαζί μας, τον Φάνη Παπαδόπουλο που είναι εδώ και τον Θωμάτη Χριστόπουλο. Δεν θέλω να, επειδή καθυστερήσαμε λίγο, δεν θέλω να σας κουράσω, θα ήθελα μόνο ένα μικρό χαιρετισμό από τον Δήμαρχο για να μας δώσει την καλή αρχή, για να ξεκινήσουμε το γάμο. Καλησπέρα σας και πάλι. Και πάλι θα ήθελα να δώσω τα εύσημα στο Σύλλογο, στην Πρόεδρο, στους συνεργάτες της, σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους κυρίους και τις κυρίες που συμμετέχουν και σε όλους αυτούς που μας παρουσιάζουν αυτήν εδώ την όμορφη βραδιά με τα σκηνικά, με όλα αυτά τα ωραία τα οποία βλέπουμε κάθε τόσο από το Σύλλογο. Και πραγματικά ότι έχουμε τους συλλόγους αυτούς στην περιοχή μας, οι οποίοι προσφέρουν όλα αυτά και είναι πολυτάλαντοι από ό,τι φαίνεται, γιατί δεν παρουσιάζουν μόνο χορευτικά, έχουν ένα σωρό δράσεις. Είναι τιμή για τον Δήμο μας και τους ευχαριστούμε πολύ για την προσφορά τους γύρω από τα κοινά. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι προσπαθούν με κάθε τρόπο να μας διασκεδάσουν, να μας ευχαριστήσουν, να θυμηθούμε τα ίδια έθιμα και τις παραδόσεις, και ένα από τα ίδια έθιμα και τις παραδόσεις το λέγει ο ίδιος ο τίτλος του θεάτρου, του κουτρούλι ο γάμος. Πράγματα τα οποία τα είχαμε ξεχάσει στο παρελθόν. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, καλή επιτυχία και εύχομαι να είσαστε δυνατοί έτσι να προχωράτε πάντα μπροστά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το προηγούμενο Σάββατο, στην πρώτη παράσταση, συμμετείχε το χορευτικό των Εφήβων, το τμήμα των χορεών από Κρήτη και το τμήμα των ενηλίκων παραδοσιακών. Σήμερα είναι άλλα τμήματα, όπου είναι τα μικρά παιδιά μας, είναι το τμήμα των ενηλίκων με Μητρασιάτικα και των ενηλίκων με Θράκη. Θα θέλαμε ένα μεγάλο χειροκρότημα από όλους σας. Όλοι εδώ, οι οποίοι ασχολούνται, είναι εθελοντές. Το χρειάζεται το χειροκρότημά σας, γιατί αυτή είναι η αμοιβή τους. Ευχαριστούμε πολύ. Σας εύχομαι να απολαύσετε την παράσταση και να σας πω ότι μετά, όπως συνηθίζετε, υπάρχει γλέντι του γάμου. Όλοι μαζί λοιπόν είστε καλεσμένοι να γλεντήσουμε για το γάμο. Πληροφορίες στην είσοδο του. Ευχαριστώ πολύ. Και ποια φέρνει. Και ποια φέρνει. Δεν έχω επιλογή. Δεν μας παίρνει ο κόσμος.
Δεν νομίζεις ότι το κορίτσι μας παραμεγάλωσε και θα μας πει το ράφι? Πρέπει όπου να το παντρέψουμε. Μάλιστα. Αν υπήρχες, αλλά εσύ γιατί είσαι έτσι? Και για να τα λες αυτά, κάτι έχεις κάνει, ρε. Και έχεις κάνει, έλεγε. Που μην κατάλαβες. Εγώ εσύ πουλάω και σ' αγοράζω. Φρόνημα. Φρόνημα. Καλά, καλά, λέγει τώρα, λέγει. Να είναι κανένα 2 μέρες τώρα που πήγε με βρήκε ο προξενητής, που πουλάγεται. Και εσύ τι λεπτός σου κατευθυντής? Δεν έχεις δίκιο. Είναι καλό παλικάρι. Ναι, ναι. Θα πάνε καλοί, θα πάει και αυτός Ζάβα. Τέλος πάντων. Μην μίλησε για μας, για την οικογένειά μας, για το σπίτι μας και τι καλό παιδί έχουμε και τέτοια. Πα, ενδιαφέρον. Ναι, στο τέλος με το ξεχώρισε. Γιατί? Γιατί δηλαδή, ποια είναι πια προξενητής. Ότι ξέρω ένα παλικάρι, από ψηλός αντιπαρής, αποκατιστημένο, με πολύ μυαλό. Ψηλός και με πολύ μυαλό γίνεται, Τι και προξενιό. Α, εντάξει. Να μιλήσουμε λιγάκι στο κουμπί μας, να τα συζητήσουμε και μαζί. Δεν μιλές, ποιος είναι ο Κιπέτς? Η Κουτρούλης. Ποιος? Η Κουτρούλης. Ποιος είπες? Τον ξέρετε, η Κουτρούλης είπαμε. Βρίσκεται καλά. Νεράει να μας τα δώσουμε σε αυτόν τον... Είναι και κάτι άλλο. Δεν να μου τα λες. Τον κάλεσα να σπίτι μας για να τα συζητήσουμε. Πού και πού κάσκει κανένα σωστό πράγμα. Δεν κατάλαβες. Τον κάλεσα να έρθει εδώ σήμερα και όπου να θα πρέπει να φτάνει. Εδώ, σήμερα τώρα, Ναι. χωρίς να τα συζητήσουμε μαζί, να ενημερώσουμε και το παιδί. Γρήγορα, γυναίκα, γρήγορα. Τι να κάνει τώρα. Συντριμία. Τώρα θα δείτε ποιος είναι άντρας. Νοικοκυρέ, μέσα είστε. Εδώ είμαστε καλέ, διαβάστε. Τι φωνάζεις. Καλάς του, πια είσαι την παλιά του κοριού μας. Γεια σας, τι κάνετε? Μόλις πήρα το μήνυμα σας ήρθα. Λοιπόν, τα συζητήσαμε εδώ μαζί και είμαστε σύμφωνοι για αυτά που είπαμε. Προχώρα. Μόνο σε παρακαλώ, προσοχή, μην την πατήσουμε, γιατί δεν θα τα αντέξω. Είστε να απογγέσετε. Αυτό είναι δικό μου παιδί. Εγγυημένο. Πω, γιατί έχει πεζομενία λήψης. Θα μας καλάς ή μήπως είναι τίποτα της... Δεν μπορεί να υπάρχει πατρίδι μου. Πάντα παρατατρίζεσαι μωρή. Θέλω να πούνε καλή περίπτωση. Θα το δείξω να μου πει. Καλά, καλά. Φεύγα τώρα και θα τα ξαναπούμε. Καλά. Πάει. Φεύγω τώρα και είμαι πολύ χαρούμενος που θα τελέψω κι άλλο προξενιό. Πάω να βρω το κουτρούλι. Και νομίζω θα πάει καλά εμένα. Ναι, αυτό τουλάχιστον μπορείς να το κάνεις. Ο Θεός να βοηθήσει να πάνε όλα καλά. Άιντε τώρα και μην θα σου περάσει. Μην θα σου περάσει. Φεύγα τώρα. Γεια σας. Παπαγιώργη! Παπαγιώργη! Βάλε κρασιά, μωρέ! Αν έρθιμά σας, την πιο σας κάνει καλά πάνε σήμερα. Κουπές, μεζέδες, για να τα λαβέρια χρειάζεται και να κάτσε κι εσύ. Άντε, τι σου είπα, βάλε μας κρασί. Μην με παραδορίζει, γιατί θα σας παρατήσω. Μα τι λες εκεί πέρα, τι είναι αυτά που λες. Εκείνο που σου λέω εγώ, η τρέλα που σας κρατεί να σας παρατήσει. Δεν μπορώ να έχουμε εδώ τα όνερα και να μην μπορώ να κάτσω λίγο. Άρε! Έχεις πολύ κόσμο στο καφενείο σήμερα και δεν θα σου μπορεί να κοιτάζεις τις κυράδες. Να καΐσα. Σώμα, μωρέ, τι θα σ' ακούσει κρουστάλλο, και λίγο εδώ που ξέρεις. Του φουκαρά, θα μην την λάμπησες πάλι σήμερα, αλλά για κοιτάτε ποιος θα έρχεται, η φίλη σου, η κουκουλάς, η προξενητή. Καλός προξενητής. Γιατί και εμένα αυτός με έχει καμένο. Τον προξενητή τον ξέρουμε και μην πολυλογούμε. Όλοι στο χωριό αμάχη τον εκρατούνε και δεν έχει μόνο σένα μεγάλο. Πολλά τα έπιζα στο Γιάννη. Να είμαστε γεροί μωρέ. Καλώς τον ακριβό του φίλου. Άιντε, καφετζή, κεράσαι έντονε. Κάτσε το αν θέλει να καφές, φέτα. No more coffee. Μόνο αν θέλει να πιει κανένα τσίπουρου ή κρασί. Αν θέλει καφέ,
να πάει να τους πιάσει μόνος. Εδώ είσαι και εσύ μου λέτε λόγια Αλεξή. Είδατε μωρέ να κάνετε εκεί που τον έρθει. Άλλο να μας ποτίσει αν τότε δεν θέλει. Κι εσείς όμως βλέπω νωρίς το στρώσετε στο κρασί και στο πιωτό, Καλώς τώρα το φίλο μας. Από τα κάτω μέρη. Κάτσε μωρέ, κάτσε. Κάτσε να πεις και να μας πεις κανένα καλό χαμπέρι. Κάτσε. Άιντε. Θα κάτσε για λίγο. Φέρε το εδώ το πειράκι. Γιατί μου αρέσει το παρεάκι σας. Φέρε πάλι να πει. Δεν ξέρω εγώ εσείς τι λέτε. Εγώ ήρθα εδώ να περάσω καλά. Και να χορέψω ίσα με το βράδυ. Άιντε μωρέ, πάτε μουσική. Πού είναι τα παιδιά, τα λεβεντάκια, να χορέψουνε. Άιντε
Gracias.
Μα
Βλέπεις σήμερα, άιντε να μας πεις κανένα ανάπτε μας κοκκουλάκι και πώς θα καταφέρεις. Και δείχνεις άλλη του καπρού και άλλη του πασέρβης. Ανάλογα με την περίπτωση. Αλλά μερικές φορές καλύτερα να καταφέρουμε τους χαϊδάρους παρά με τους ανθρώπους. Αλλά αυτό πανηγυρεύοντας, ακούστε κι αυτό. Σηκώνται συνειδητικό γιατί είμαι πετεινά. Όταν η δική σας ανθρωπιά, την έχουμε χαϊδάρι. Άσε να φρέγα η μαρμονίστρα. Είμαι μωρέ, αφού έχω πελάτη. Λοιπόν, κοκκουλάκι, θα μου κάνεις και εμένα να προξενιώ. Εσένα είναι που χαϊδάρι. Λοιπόν, άστα αυτά που ξέρεις τώρα και άντε να μας πεις κανένα νέο. Τι θες να κάνω, Μάζω τα καπριάτικά σου. Ανάπτωμα σε κοκκουλάκι. Πού σου τρέχουνε μωρέ, ακορανάκι τα τραπέζια. Ναι, μα πρέπει και πόσο πίσω του. Λοιπόν, για να αλλάξουμε θέμα συζήτησης, γιατί πώς πάμε στο τέλος να μαλώσουμε. Θα μας πεις ποιος έχει σειρά σήμερα. Κάνει έτοιμα. Μωρέ εσύ, λίγο ακόμη θέλεις. Και θα παντρέψεις και στο Μητροπολίτη. Γιατί άκουσα και θέλει πατριώτα σου πότε. Τώρα, πού πέσατε. Εσύ σαν μαρτωλή ιστορία. Για τα καλά σου λόγια, πρέπει να φύγω γιατί έχω δουλειά. Έλα τελευταίο, Έλα τελευταίο, Πρέπει να παντρέψω. Αμάν, αυτός είναι θεόμουρλος. Δεν έχεις δίκιο. Είναι πολύ καλό παιδί. Απλά είναι λίγο αγαθιάρι. Και έχει τρέλα με τα ζωντανά. Και ποια μωρέ τον εποξενεύεις. Παρακαλώ, την κόρη του Τσατσούλη. Όπα, αυτή ούτε καμομιλεί, ούτε βλέπει. Κύριε, αν το κάνεις κι αυτό, αυτός θα έχει ο μεγαλύτερος υποψηφιστής στην Ελλάδα. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, μωρέ. Αλλά... Τι βλέπω. Συγγνώμη, αλλά βλέπω τον ακριβό μου φίλο. Ήταν του Τρούλη, μωρέ. Πάνω να σε κάνω. Και εγώ μωρέ σου πόσο να σου κάνω ένα τουλένι και να κάνω τριφούμενος. Όχι! Όχι, απέει. Ηλιές. Είναι και πολλά κοπέ. Όχι, όχι. Το πατέρα μας εσύ κάνεις καμένα. Πούλα του τα υπάρχοντα. Όχι σου λέω. Έχει γύρια, έχει πρόβατα, γυρνάω τα κατσίνια. Και άμα την επάνεις θα τα γράψει ούλα. Τι έχει, γύρια, πρόβατα, κατσίνια και πολλά άλλα ζωντανά. Και θα μου τα γράψει όλα την υπάλληλο. Βέβαια, ένα γαμπρό θα κάνει εσένα. Από να έχει τόσα να του λες, τότε να την παντρευτώ. Και να μην ξεχνιόμαστε, παίρνω εγώ τα πλούτη της και αυτή καλό κοιτή. Άντε πάμε στο σπίτι να την δούμε, του κάνουμε την δυο. Άντε να μην τα λούξω. Τρούλη, τι κάνεις να σου πω. Είναι η φιδέρα την ειδήσει. Τώρα μονάχα στην εκκλησία. Και ό,τι κι αν λένε οι Βορειανοί, μη δίνει σημασία. Η νύφη δεν μας πολύ νοιάζει αν είναι λίγο χάλια. Τρούλη, σκέψου μόνο αυτό. Μωρέ, πατρός μωρέ με τη σακτάρια. Καλά, καλά, θα δούμε. Η μέρα τα σακτάρια δεν με νοιάζουν, γιατί τρώμε τα χέρια. Μόνο να κουράξουμε τα ζώα. Τα κάψει μωρέ, θα τα πάρεις ούτε τα ζωντανά. Έτω, κοίτα δίποτα, κοίτα τετράπα. Τρούλη! Άντε, κάτσε να σε δω. Γεια σας, παιδιά. Τι κάνετε. Πήρετε τίποτα ή... Καλώς τον έβολε, καλώς τον κουντρούλη. Αν πίνω με λέει, τώρα να σε βάλω από τη ρικρασία. Το πιο μεγάλο, Γιατί μωρέ κουντρούλη, εσύ θα έπρεπε τώρα να μες στην κάκη χαρά. Τρούλη, σαν πολλά
είναι πιασμένο σε βλέπω. Τι έχεις? Μάλλον την ύφη σκέφτεται. Εσύ κουντρούλη, αν είσαι άρρωστος, θα φωνάξουμε τη μαμή, να σε κοιτάξει. Με τέτοιος λεβέντης που είναι, μάλλον ματιαγμένος είναι. Αν είναι ματιαγμένος, θα το σαρατήσει ο Παπαμήτρος. Αυτός ξέρει πολλές ευχές. Προπαντός για τα ζώα, μωρέ. Μόλις σας γελάτε ο λόγος στην Απουργένη. Γιατί, μωρέ κουντρούλη, τι έχει? Τι έχω? Σκέφτομαι τα ζώα μου εκεί πάνω στο βουνό. Μοναχάτς. Ναι, μωρέ τα καημένα. Κουντρούλη, σύνερθε. Τώρα πρέπει να σκέφτεσαι μόνο την ύφη. Μα τι λέτε τώρα? Ξέρεις τι είναι εκεί πάνω στο βουνό? Όλο μοναχά. Γιατί, μωρέ, μη φοβάσαι, μήπως τα κλέψουνε. Κρυάδης. Αμάνα τα αστεία σας. Φέρτε να μην σας ακούω. Προξενητή, ρε προξενητή. Ήρθε μήνυμα από τους υπεύθυνους. Η νύφη είναι έτοιμη και μπορούμε να πάμε να την πάρουμε. Πού άλλος είναι λοιπόν? Άντε να φωνάξω τον γαμπρό. Φωνάξτε τον γαμπρό. Ρε κουτρούλη, έλατε. Με θέτε? Τι με θέτε? Έλα μου. Εμείς ανησυχημένοι πως να πάμε να ξεπάμε. Πού ήρθε να πάτε? Μόνο να τα πάμε. Ξέρω το. Πάμε μαζί στους ξουρμανοπαίκτες. Δεν τρελάζετε μόλι κουτρούλη. Εσύ μόνο πρέπει να πάει στην ύφη. Βεβαίως, ο γαμπρός πρέπει να πάει να πάρει την νύφη. Έτσι είναι το σωστό. Μα τι να τα πούμε τώρα? Και σας ερωτώ, ποιος κάνει την μάνα του εδώ? Και τι έχει τώρα? Ο γαμπρός να πάει να πάρει την νύφη ή η νύφη να πάρει τον γαμπρό? Ο κουτρούλη δεν έχει το Θεό σου. Ανάποδα θα πηγαίνουν. Στους όλους τους ναούς πάει ο γαμπρός με το κουφάνι και παίρνει την ύφη. Έτσι μου το δείχνει, εγώ την πάω πουθενά. Βρε κοντρόλη, ο γαμπρός με τον κουμπάρο πρέπει να πάει να πάρει την νύφη. Έτσι λέει η παράδοση. Να το τίμιο σταυρού. Δεν μπορεί να πάμε να πάρουμε την ύφη. Όχι, όχι, όχι! Λιβάζει το πνεύμα εδώ! Να φύγει να μην πάρει γιατί δεν θα πάω στα ζώα! Ωραία, κύριε. Και τώρα τι γίνεται προξενητή? Με κακού διάλου έπαιξε. Δεν λες τίποτα! Φωτιά στα μαντάρια του! Στο πάθη του. Μα δεν έγινε και τίποτα. Σ' όλους τους γάμους πάει ο γαμπρός και παίρνει την ύφη. Εμείς θα τα αλλάξουμε. Θα έρθει την ύφη να πάρει το γαμπρό. Μόνο εσείς πρέπει να πείτε ένα ποτήρι. Πάω να τους φέρω. Μόνο. Ναι. Αμά μιλά που έβαλε ο προξενητής στην κεφαλή του. Κύριε μου λες, πώς θα του πεις τώρα στον Παπαμήτρου που είναι και λίγο ανάποδος? Αυτό είναι δική μου δουλειά. Μόνο καφετσί. Άκουα θα σου πω. Πρόσεχε τον κουτρούλι τώρα που θα είσαι. Μη σου φύγει στο βουνό, ρε. Εγώ θα κάνω για σένα. Θα κάνω το κουμάντο μου, θα δεις. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Στεναχωριέστε, μωρέ. Δεν μου κάνω. Ο προξενητής θα τα καταφέρει. Με παρακάλια και γαλιφιές, όλα θα γίνουνε, μωρέ. Θα δεις, οι συμπετέροι θα πάρουν το γαμπρό. Εδώ, από το καφενείο. Καλά, θα είναι τάξο. Ναι, αλλά αυτός ο προξενητής είναι από την Κρήτη. Είναι πια όλου κάλσα. Αυτός είναι από τις προξενιές. Διότι τα κατάκα παντρεύει και τον έξυπνο, παντρεύει και τον πλάκα. Θα πεις τα αλήθεια. Τα αλήθεια δεν γλιτώνει. Αφού ποιος να το φανταζόταν ότι θα παντρέψει σήμερα και τον κουτρούλι ακόμη. Εγώ πάντα νομίζω ότι η γυναίκα δεν έχει άλλη επιλογή. Θα δεχτεί, θα δεχτεί. Έλα γαμπρέ, έλα κάτσε στην παρέα μας. Άντε κάτσε ρε γαμπρέ, κάτσε. Φεύγω, πάω του νερού. Έλα, πίνουμε κιόλας, πίνουμε κιόλας. Άντε να ανέβουμε λιγάκι, άντε να βγουν και οι χορευτές. Το διασκεδάσουμε. Άιτε, δώσε. Έλα τα όργανα. Άντε.
Μιχάλη. Όλα και εσύ, Μιχάλη. Εσύ χάρης. Καλώς ήρθατε, καρδέκες με τέχνη. Πάρτε στα χέρια σας ως το περιστέρι. Καλώς ορίσατε συμπέτεροι. Καλώς στη λύθη μας. Καλώς στη λύθη μας. Άντε και ο γαμπρός σε περιμένει από το πρωί. Καλώς σας βρήκα. Καφέ! Κύριε Έφταση, πάτε σε φίλησέ του. Μα πού να τα πω. Φωνάξε το γαμπρό μου, ρε. Άντε, ήρθε δίθυ. Φωνάξε το, ακόμα στολίζετε. Μα έτοιμος θα είναι αυτός, ρε. Απλά είναι λίγο ντροπιάρης. Ωραία, φωνάξε το γαμπρό. Άντε, αρνούμε να πάμε στην εκκλησία. Ωραία, αυτός δεν είναι μέσα. Δεν είναι μέσα, πώς. Σε πού είναι. Κακόμοιρε κουκουλάκι. Σου φύγει ο γαμπρός. Και τι θα γίνει τώρα. Δεν σε βλέπω να γλιτώνεις το ξύλο. Δηλαδή μπορεί θέλω καφέ, σίγουρα. Ανάθεμα, ανάθεμα. Τι σου είπα, μωρέ. Δεν σου είπα να τον προσέχεις. Μη φύγεις από αυτό τώρα που εγώ θα λείπω. Μα δεν μπορούσα να παραμιλήσω και τη δουλειά μου. Έλα, Καρπανό. Και το ξέρεις τώρα το κουτούρ. Είναι κομμάτι που θα τα τζεις, μωρέ. Μα, ίσα με να πεις και ένα ποτήρι. Κρασί. Εγώ θα πάω να τον έφερω όπου τσενά. Ναι, μωρέ. Έτσι είδες, μωρέ, πως τα κατάφερε πάλι ο προξενήτης. Είδες, αυτό που γίνεται εδώ είναι μεγάλη προσβολή. Ο προξενήτης θα τον γυρίσει. Μη στεναχωριέσαι, μη στεναχωριέσαι. Ναι, θα τον γυρίσει, αλλά και ο Στρούλης δεν έπρεπε να το κάνει. Δεν έπρεπε βέβαια, αφού το έκανε όμως. Όλα σε μένα θυμαίνουν. Ακόμα και που μιλάνε τα νερά μου. Το γάμο μου. Το γάμο μου. Τώρα που θα τον εφέρω από τους ελληνικούς του κοντρόλ. Μην το φωνάξεις, γιατί είναι λίγο τρελό. Και μόλις τους ευλογήσει ο παπάς, θα φάει ένα ξύλο. Μα ένα ξύλο που θα είναι αυτό. Του αξίζει. Ας έρθουν όμως οι χορευτές να χορέψουν για να σπάσει λίγο ο πάγος και τους κάνουν. Πάει και προχορευτές! Maravilha,
Thank
Παίρνουμε, μα δίνουμε κιόλας. Γαβρίλ, φίλησε την ύφη να πάμε στην εκκλησία. Τρέπεται, μωρέ, τρέπεται, κοίταξε πως τρέπεται. Όχι, όχι τυφλό. Φίλησε την αμόρε, φίλησε την. Άντε και εμείς θα κλείσουμε τα μάτια. Δεν θα σε βλέπουμε. Όχι πάντως, δεν θα την φιλήσω για να μην κουριδεύει μετά, Ωραία. Όχι, ωραία, έτσι πρέπει. Φίλησε την. Άσε, φίλησε την. Άσε, ωραία.
Να, Καλά, άσε ευλογηθούν έξω. Τι να κάνω. Όμω, εγώ δεν είμαι προηγούμενη δουλειά σας λέω. Του μητάνιουσα. και τώρα μπορεί να το κάνεις εσύ. Τώρα φτάσαμε έξω από την εκκλησία. Το ελεκουντρούλι την γράφει. Τι να κάνει, να σου πω. Πού είναι. Εγώ δεν μπαίνω μέσα με δουλειά. Αν δεν με φέρνει εδώ, τα ζώα μου μέχρι να ξέρω. Οι Ρώμοι θα στα φέρουμε. Τώρα θα σε βάλουμε τους ζώπες στην εκκλησία. Άντε μέσα. Παπαδίνου, κάτσε καλά, γιατί θα γίνει μια δουλειά της. Τι απάντης Γαβριέλ. Έχω πάρει 3 φορές να έχεις πει στα πηγάδια του νόμου. Και εγώ σε φταίω τώρα. Αν εγώ, άντε τώρα. Παπαμίκη, κύριε να σου πω. Άμα δεις να μην χαλάσει η δουλειά μας, μακριά από το τρούλι. Και εγώ σας φταίω που κάνεις και μέσα κάτω από το βουνό. Άσε μας μωρέ. Ναι, μωρέ, κομμά, ναι. Να, πάρει κανένα. Κι αυτή. Πάμε να βοηθήσεις. Ας κρατήσουν λοιπόν ας κλείσουν στις χαράδες σαν χωρικό αυτό έτσι πληρώνει να υπάρχουν σώματα που φυσφέτες φτιάχνουν πέρας κυκλώματα και ιστορία του παρεμβάνες κάνει ο γιος του εκεί είμαστε δεν είμαστε τίποτα δεν είμαστε κανένας στα κουλή πάμε να I'm
Ευχαριστούμε και πάλι τον Δήμο που μας στηρίζει και όλα τα μέλη μας. Απόψε, τώρα μετά, ακολουθεί το γλέντι για το γάμο του Κουτρούλη. Σας ευχόμαστε το Δέλτα Σίγμα του συλλόγου μας, όλα τα μέλη μας, τα χορευτικά, τα θεατρικά, οι πάντες. Καλό Πάσχα! Καλά να περάσετε με τις οικογένειές σας. Ευχαριστούμε πολύ. Έχει αγωθεί να βγάλεις το πρόσωπό μου πια, φτάνει. Τόσο famous είμαι, δεν μπορώ άλλο. Στο χωριό ραντεβού, στο χωριό. Take it.